Γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Πώς είστε? Πού σας πετυχαίνουμε? Για να μαζευτούμε σιγά σιγά. Βλέπω μπαίνετε όλοι σιγά σιγά. Τέλεια. Για γράψτε μου από κάτω, με ακούτε κανονικά, γιατί σήμερα δεν έχω βάλει ακουστικά. Σε ευχαριστώ, Σπύρο μου. Καλησπέρα, Κατερίνα. Γεια σου, Ραφαέλα. Γεια σου, Ελπίδα μου. Τι κάνετε? Πώς είστε? Μετά τον καλά της Παρασκευής. Γεια σου, Αγγελική. Γεια σου, Γιώργο. Τέλεια. Αφού ακούγουμε μια χαρά, είμαστε μια χαρά. Για να δούμε, για να δούμε. Γεια σου, ρε Αναστασία. Γεια σου, Σταυρούλα, Πελαγία, Κάτια. Τσα, Έχουμε έκπληξη! έκπληκτη καλή, δεν θα βγει η Νέρτζη. Ποιος θέλει μωρή Ναι. την Νέρτζη τώρα, δεν κατάλαβα. Πες, ρε Σιζένια, πες το έκανα επίτηδες. Δηλαδή, έγραψε ότι θα κάνω live Επίτηδες μαζί με την ήτανε, Έτζη. ναι. Ναι. Λοιπόν, Αντριάννα μου, ήρθα απλά να πω μια καλησπέρα σε σένα και στα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρικά Είσαι μια, πάρα κου... πολύ. είσαι μια κούκλα και να περάσει όμορφα στο live. Σου δίνω την Νέρτζη. Σε φιλώ, φιλάκια, αγάπη μου. Φιλάκια. Χαίρετε, χαίρετε. Γεια σου, κορίτσι. Τι κάνεις? Καλησπέρα, καλά. Εσείς πώς είστε? Για πρώτη φορά live στο Facebook, νομίζω ότι είναι... Δηλαδή, εντάξει, πιστεύω ότι κάποιος φούρνος έχει γκρεμιστεί. Το πολυσυζητημένο πρώτο live της Νέρτζη στο Facebook είναι εδώ, παιδιά, κι όμως. Και όχι όπου και όπου να τα λέμε και αυτά, γιατί από όσο ξέρω η δική σου σελίδα, Αντριάννα μου, είναι σίγουρα μια σελίδα που σέβεται τους καλεσμένους και δεν υπάρχουν ούτε υβριστικά ούτε τίποτα, γι' αυτό και επέλεξα σε σένα να είναι το πρώτο live. Έχω δει από όλα τα παιδιά ότι έχουν κάνει ωραίες συνεντεύξεις και γι' αυτό προχωρήσαμε σε αυτό. Σε ευχαριστώ Τι πάρα ακούγεται? πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμάει πάρα πολύ αυτό που λες. Η αλήθεια είναι ότι προσπαθούμε να προσεγγίσουμε όλα τα παιδιά αν θέλουν να κάνουν κάποιο live. Δεν μπορούμε να πιέσουμε κάποιον. Εγώ χάρηκα που δέχτηκε την πρόσκλησή με πολύ μεγάλη χαρά και αυτό μου αρκεί. Σε ευχαριστώ πολύ. Και φυσικά ευχαριστούμε και τη Ζέλια που σου έδωσε το κινητό. Πού το πας και Να τα αυτό? λέμε και αυτά, γιατί δεν έχω Facebook, οπότε είναι κάτι το οποίο την ευχαριστώ. Μου έδωσε το κινητό της να προχωρήσω σε αυτό το πράγμα, γιατί πάντα πρέπει να είναι κάποιος δίπλα μου αν θέλω να κάνω live στο Facebook. Τέλεια. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, να αναφέρω αυτό που μου ανέφερες πριν, ότι θα τα πάμε λίγο πιο γρήγορα, γιατί έχετε μια υποχρέωση μετά στις 8 η ώρα. Σωστά, σωστά. Ωραία, είναι κάτι με την παραγωγή που αφορά την παραγωγή, δεν αφορά τα παιδιά εδώ πέρα. Απλά έχουν κάτι το οποίο προέκυψε και θα τα πάμε λίγο εντάχει. Αφήνουμε τις χαιρετήρες και μπαίνουμε κατευθείαν στο ψητό. Πες μου, Τέλεια. πες μου για ποιο λόγο αποφάσισες και διάλεξες από τα αγόρια να προχωρήσεις μαζί με τον Τζόνι. Ο Τζον ήταν ένα παιδί το οποίο είχε πάρα πολύ χιούμορ εξ αρχής. Ήταν πολύ θερμός άνθρωπος. Ήταν πολύ δοτικός. Είχε και όλο αυτό το παιχνίδι που παίζονταν στην αρχή στο φλερτ και με προσέγγισε με αυτόν τον τρόπο, γιατί είναι πολύ βασικό ένας άντρας, όσο εμφανίσιμος και να είναι, και να έχει και έτσι σώμα που θέλω εγώ να γυμνάζεται και να κάνει, ξέρεις τώρα. Θέλω να με προσεγγίσει με έναν τρόπο λίγο φιλικά στην αρχή, να μου δώσει λίγο τον αέρα και τον χρόνο, να καταλάβει αν αυτό το πράγμα με ενδιαφέρει για να προχωρήσει. Και έτσι και έγινε και σιγά σιγά αυτό βγήκε από μόνο του. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Σε είδαμε ενώ και ο Τζόνι κιόλας είχε ξεκινήσει να κάνει κάτι μαζί με τη Ζένια, μετά έκανε κάτι μαζί σου. Σε είδαμε στο τέλος, γενικότερα, ότι έχεις έρθει και πολύ κοντά μαζί με τη Ζένια. Ναι, στο τέλος αυτή τη στιγμή με όλα αυτά τα γεγονότα και έτσι όπως έχει έρθει η κατάσταση, η Ζένια είναι ένα από τα άτομα τα οποία στάθηκε δίπλα μου, ήταν μαζί μου σε δύσκολες καταστάσεις, σαν αυτές που βίωνα τώρα το τελευταίο διάστημα, μαζί με την Κατερίνα και τη Ρένια.
Θα το πω και αυτό. Ήμασταν δηλαδή όλες μαζί σε αυτό το πράγμα. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς στην πορεία του παιχνιδιού έχουμε δει πολλούς ανθρώπους ότι αλλάζουν ανάλογα με τις περιστάσεις και τις καταστάσεις που έχουν περάσει, γιατί είναι λογικό και εμείς που είμαστε εδώ απ' έξω και ένας τηλεθεατής που μπορεί να υποστηρίζει κάποιον παίκτη, μπορεί μετέπειτα να αλλάξει, γιατί μπορεί να δει κάτι που δεν του αρέσει. Συνεχίζω στην επόμενη μου ερώτηση, το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα που ο κόσμος ρωτάει συνέχεια και θέλει να το μάθει, είναι τι είχε συμβεί μαζί με την Άννα. Δηλαδή, τι είχε μεσολαβήσει και είχαν συμβεί αυτά τα πράγματα, γιατί εμείς απ' έξω σας βλέπαμε ότι είχατε έρθει πάρα πολύ κοντά μέσα στο παιχνίδι. Ναι. Τι συνέβη, θες να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Ναι, ουσιαστικά με την Άννα είχαμε έρθει πάρα πολύ κοντά. Ήταν ένα παιδί που εκτός που μέναμε στο ίδιο δωμάτιο, την εκτιμούσα πάρα πολύ, την στήριζα, όπως με στήριζε και εκείνη. Δυστυχώς, μέσω της καθημερινότητας, κάποια πράγματα και κάποιοι εξωγενείς παράγοντες άρχισαν να μας απομακρύνουν σιγά-σιγά σε αυτό το πράγμα. Οπότε και στα επεισόδια αυτό ερχόταν λογικό, έτσι, από το off στο on πήγαινε σιγά-σιγά και ήμασταν λίγο πιο απόμακρες. Σε καμιά περίπτωση βέβαια δεν υπήρχε κάποιος σκοπός από πλευράς μου ούτε να εκθέσω την Άννα στο γύρισμα, ούτε να βάλουμε πράγματα τα οποία είναι εξωγενείς παράγοντες μέσα στο γύρισμα, εφόσον και ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει και δεν έχει και νόημα για κάτι το οποίο έχουμε απομακρυνθεί, να μπω εγώ μέσα, ας πούμε, και να αρχίζω να λέω πράγματα ή να κάνω παράπονα γι' αυτό, γιατί δεν υπάρχει και λόγος, είναι ένα άτομο που σέβομαι. Απλά αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έχουν καταλήξει τα πράγματα και έχουν έρθει και στο on, παρόλο που πέσανε κάποιες συγγνώμες, εγώ δεν είμαι σε φάση που μπορώ να ξεχάσω κάποια πράγματα, ούτε να συγχωρήσω, αλλά θέλω σίγουρα να τα προσπεράσω. Γιατί τη σέβομαι και από τη στιγμή που μοιράστηκα χρόνο μαζί της, σε καμιά περίπτωση δεν θέλω να υπάρχουν τσακωμοί ή εντάσεις ή οτιδήποτε. Θέλω να προχωρήσει και να είναι καλά. Και άλλωστε πιστεύω σίγουρα ότι ταιριάζει πολύ και με τον Γιάννη που έχουν έρθει κοντά τελευταία. Να κάνω λίγο μια ερώτηση. Είδαμε ότι έγιναν κάποια πράγματα on camera. Και όντως είδαμε και μια Άννα η οποία σου ζήτησε συγγνώμη γενικότερα. Σωστά. Αυτό επεκτάθηκε off. Δηλαδή το συζητήσατε off για να το λύσετε? Αντριάννα μου, δεν συνέβη τίποτα off, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, μετά τη συγγνώμη που υπήρχε και ήδη ο κόσμος και στην ουσία έληξε το θέμα εκεί, δεν υπήρξε κάποια προσπάθεια και μια συνέχεια ώστε να συνεννοηθούμε, να δούμε πώς αυτό το πράγμα μπορεί να ξεπεραστεί, να λυθεί, να δούμε ότι υπάρχει μια καλή διάθεση. Οπότε αυτό έμεινε εκεί. Γι' αυτό και συνεχίστηκε στα επεισόδια να υπάρχει μια απομάκρυνση μεταξύ μας. Οπότε το αφήσαμε εκεί και προχωράμε. Ωραία. Μάλιστα. Πάμε τώρα σε ένα βασικό πράγμα των τελευταίων ημερών που παρακολουθούμε εμείς τηλεοπτικά. Τονίζω ότι είμαστε μια εβδομάδα πίσω, εσείς είστε μια εβδομάδα μπροστά μας, είμαστε μια εβδομάδα πίσω τηλεοπτικά. Είδαμε ξαφνικά ένα ξέσπασμα του Τζόνι και κάποιες εκφράσεις που χρησιμοποίησε και έφτασετε στο χωρισμό. Εν τέλει, ποιος ήταν αυτός ο πραγματικός λόγος του χωρισμού? Γιατί εμείς σαν τηλεθεατές μείναμε ότι ήταν τα δώρα στην ουσία. Και κάποιες άλλες. Ποιος ήταν ο πραγματικός λόγος? Σε καμία περίπτωση δεν νομίζω, Αντριάννα, ένα ζευγάρι να χωρίζει επειδή δεν κάνει δώρα ο ένας τον άλλον. Αυτό ήταν στην ουσία μια αφορμή από μια συζήτηση που έγινε με κάποια θέματα που είχε κάνει κάποια μικρά παραπονάκια, ας πούμε, ο Τζον για κάποια δώρα. Είχα κάνει κι εγώ ένα μικρό παράπονο για πλάκα με εκείνο με τις πιτζάμες. Και κάπως έτσι βγήκαν στην επιφάνεια και άλλα πράγματα, γιατί υπήρχαν ήδη κάποια προβλήματα. Δηλαδή, σε ένα διάστημα ενός μήνα που λέει ότι εκείνος είχε αρχίσει να απομακρύνεται. Εννοείται ότι σε όλα τα ζευγάρια στην καθημερινότητα υπάρχουν τσακωμοί, έτσι. Και εντάσεις. Είναι πολύ φυσιολογικό. Δεν γίνεται κανένα ζευγάρι να είναι πάντα τέλεια και όλα ρόδινα και ποτέ, ας πούμε, να μην έχει κάποιες να μην έρχεται σε αντιπαράθεση. Το θέμα ήταν ότι στην ουσία υπήρχε μια ανάγκη από πλευράς του να έχει μια επιβεβαίωση από εμένα, όπως στην ουσία έφυγε συνεχώς το θέμα που είναι τα φιλιά, διάφορα τέτοια πράγματα. Που εγώ, ας πούμε, στην ουσία μπροστά στην κάμερα είχα εξηγήσει και είχα πει ότι δεν θα ήθελα σε καμιά περίπτωση να κάνω κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να το κάνουμε προσωπικά όταν βγούμε έξω από το παιχνίδι και θέλω να έχω μια αλφα εικόνα που να σέβομαι όπως θα έβλεπα εγώ τον εαυτό μου στον καναπέ, πώς θα ήθελα να δω μια κοπέλα να κινείται όταν φλερτάρει και όταν είναι με κάποιον. Δεν θα ήθελα σε καμιά περίπτωση να γίνω παραπάνω διαχυτική από αυτό που αρμόζει σε μια οικογενειακή εκπομπή που βλέπει όλος ο κόσμος. Οπότε όλο αυτό στην ουσία άρχισε να τον μαζεύει και υπήρχε συνεχώς μια ανάγκη να επιβεβαιώνεται, πράγμα το οποίο ένιωθα ότι δεν το είχε από εμένα. Και κάπως έτσι σιγά σιγά αυτό κατέληξε να σταματήσει. Μάλιστα. Άρα ήταν μια συρροή πραγμάτων την οποία δεν το περίμενες και εσύ να φτάσεις σε αυτό το σημείο. Να χωρίσετε. Όχι, η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Γιατί όταν ξεκίνησε αυτό
και καλά ντεμεκ πλάκα μεταξύ σοβαρού και αστείου για τις πιτζάμες και το δώρο. Κάπως έτσι μετά βγήκανε πολλά μαζεμένα πράγματα και ήταν κάτι που δεν το περίμενα. Δηλαδή έγινε το ίδιο βράδυ που μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Μάλιστα. Μετά βλέπουμε έναν Παύλο, ο οποίος. Βασικά, πριν πούμε για τον Παύλο, εσύ, ποια ήταν η σχέση σου μαζί με τον Παύλο? Ας ξεκινήσουμε πρώτα από αυτό για να φτάσουμε μετά στα υπόλοιπα. Ναι, βεβαίως. Με τον Παύλο είχα έρθει πάρα πολύ κοντά, σε σημείο που θεωρούσα ότι είναι ένας άνθρωπος που είναι κολλητός μου και πάρα πολύ καλός μου φίλος. Δηλαδή, δίναμε συμβουλές πάντα ο ένας τον άλλον, συμβουλεύαμε είτε αυτό σε μένα όταν δεν ήμουν καλά, είτε εγώ εκείνον. Και πάντα η γνώμη μου για εκείνον μετρούσε σε πάρα πολλά θέματα. Εγώ τον ένιωθα, φαντάσου, Αντριάννα, τώρα θα σου μιλήσω πολύ ειλικρινά, τον ένιωθα πιο πάνω και από την Κατερίνα, τον Παύλο. Δηλαδή ένιωθα ότι άσχετα με το όπως είμαι με τη σχέση μου με τον Τζόνι, ότι με τον Παύλο θα είμαστε φίλοι και μετά το παιχνίδι και θα πάει πολύ μακριά αυτό, σαν σχέση φιλική. Οπότε ξεκινάμε με αυτό, αυτή ήταν η σχέση μου, συμβουλευόμαστε ο ένας τον άλλον, μιλάμε πολύ συχνά και γίνεται όλο αυτό. Μισό λεπτό. Προχωράει. Μου λες ένα βασικό πράγμα, ότι συμβουλεύεστε ο ένας τον άλλον. Είδαμε όμως εμείς ένα Παύλο, ο οποίος έκανε κάποια συζήτηση μαζί με τον Τζόνι, την οποία δεν την παραξηγώ. Εντάξει, και αυτόν ο φίλος του είναι σαν άντρας με έναν άντρα, έχουν μια διαφορετική επικοινωνία. Και βλέπω ξαφνικά ένα επεισόδιο που ήσασταν στην κουζίνα και κάνεις μια συζήτηση στον Παύλο, ένα παράπονο που του λες ότι ξέρεις κάτι, μου είπες ότι είμαι κοπέλα για τα χρήματα, εγώ δεν εννοούσα αυτό, είμαι μια κοπέλα elegant, που το elegant με τα χρήματα δεν έχει καμία σχέση. Και βλέπω ξαφνικά ότι ενώ κάνετε μια συζήτηση, ξαφνικά φωνάζει τον Τζόνι. Και αρχίζει και γίνεται ένα. Πώς το πω. Ένας λόγος, τέλος πάντων, προς το πρόσωπό σου. Ναι. Πώς προέκυψε όλο αυτό το πράγμα, γιατί έγινε όλο αυτό, τι θεωρείς, τι πιστεύεις? Εγώ, αυτός είναι και ο λόγος που σιγά σιγά άρχισα να βλέπω από τον Παύλο μια περίεργη συμπεριφορά, τη βδομάδα την οποία δηλαδή χώρισα από τον Τζόνι, και στην ουσία ήταν κάτι το οποίο έληξε, είχαν συζητηθεί κάποια πράγματα και με τον Τζόνι ξανά και ξανά. Και αυτό το οποίο εγώ περίμενα από τον Παύλο ήταν μια συμπεριφορά που θα ήθελα από εκείνον να είναι ουδέτερη και σε καμιά περίπτωση να ρίχνει, ας το πούμε, λάδι στη φωτιά σε εισαγωγικά, γιατί είναι λογικό όταν είμαστε σε συναισθηματική φόρτιση, έτσι και εγώ και ο Τζόνι, να πούμε 5 κουβέντες παραπάνω, να μιλήσει κι αυτός, να μιλήσω κι εγώ. Σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα από τον φίλο μου, που την χάνει να είναι και φίλος του Τζόνι, να δίνει παραπάνω έκταση σε αυτό και να υπερτονίζει κάποιες καταστάσεις ή να θέλει να ξαναανακυκλώνουμε κάποια πράγματα και να μπαίνουμε σε διαδικασίες είτε αντιπαράθεσης, είτε τσακωμού, είτε οτιδήποτε. Οπότε αρχικά εγώ δεν μου άρεσε καθόλου που είδα έναν Παύλο να λέει κάποια πράγματα έντονα, να μιλάει στον κήπο για εμένα, για κάτι το οποίο υποτίθεται, αν φαντάστηκε ότι εγώ είμαι κάπως έτσι ή φιλοχρήματη είτε οτιδήποτε, λογικά θα με έχει ρωτήσει πιο μπροστά. Γιατί όπως ξαναείπα, μιλούσαμε. Δηλαδή, αν κάτι μας προβλημάτιζε, δεν υπήρχε καμιά περίπτωση να μείνει on αυτό το πράγμα ξαφνικά και να υποθεί on. Δηλαδή, ήταν κάτι που σίγουρα θα το έχουμε συζητήσει. Και σε καμιά περίπτωση ξαφνικά, όπως άρχισε να γίνεται μέσα στη εβδομάδα του που έχω χωρίσει κατόπιν χωρισμού, που έκανε ο Παύλος, όπως είδαμε, σε πολλές φάσεις. Που μιλούσε με τα παιδιά στον κήπο και έδειχνε να είναι και πολύ μάλιστα έντονος στους χαρακτηρισμούς και στον τρόπο που, ας το πούμε, αντέδρασε, σαν να άκουγε πρώτη φορά κάποια πράγματα, σαν να μην το περίμενε για μένα. Δηλαδή, ήταν υπερβολικός σε κάτι το οποίο ήδη εμείς ήμασταν από μόνοι μας φορτισμένοι. Και δεν υπήρχε λόγος να δοθεί συνέχεια σε κάτι τέτοιο. Ή εγώ τουλάχιστον δεν το περίμενα, γιατί δεν θα το έκανα εγώ τουλάχιστον. Σαν φίλη θα κρατούσα μια ήπια στάση και θα προσπαθούσα να καλμάρω τα πνεύματα, όχι να στρεσάρω μια κατάσταση. Άρα θεωρείς ότι όλο αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει και στοχευμένο για να συμβούν κάποια γεγονότα που ακολούθησαν? Μετά σιγά σιγά, κατόπιν όλου αυτού του πράγματος, καθώς έβλεπα ότι όλο το επίκεντρο της συζήτησης μέσα στη εβδομάδα ήταν ο χωρισμός μου, κάτι το οποίο δεν μου άρεσε, ξαναλέω, η στάση του, και μετά βέβαια είδα ότι μου ζήτησε μια συγγνώμη, του στείλω ότι μετά με κάλεσε και στο τραπέζι στο Προγκαλά. Υποτίθεται ότι δεν υπήρχε κάποια κατάσταση, γιατί μάλιστα πιο πριν είχαμε μια ζωντανή σύνδεση με τον Μπιλ και υποτίθεται ότι με κάποιους ανθρώπους που μπορεί να μην έχει έρθει ο Παύλος κοντά, είπε ότι ας πούμε είναι πολύ άνανδρο να φέρουμε π.χ. ηχητικά ή προσωπικά, πώς το λένε, δεδομένα on camera, γιατί δεν είναι έντιμο αυτό το πράγμα, δεν είναι ωραίο. Δηλαδή, και εγώ τουλάχιστον σαν άνθρωπος, γιατί αυτό ήξερα και για τον Παύλο μέχρι εκείνη τη στιγμή, αν ήθελα να πω κάτι, εννοείται ότι στηρίζομαι στο λόγο του άλλου, εφόσον τον ξέρω, όπως και άλλος στηρίζεται στο λόγο το δικό μου.
Άλλωστε, η ίδια δεν έχω δείξει ότι ό,τι πω το πετάω έτσι. Δηλαδή, πρέπει να έχω μια σειρά γεγονότων για να φτάσω να καταλήξω σε ένα συμπέρασμα. Οπότε, λέγοντας αυτό το πράγμα, φτάνει η μέρα του γκαλά που βλέπω ξαφνικά τον Παύλο να κάνει έναν χαμό με ένα ηχητικό που έρχεται στην επιφάνεια, που μένω εντελώς έτσι, δηλαδή μένω σοκαρισμένη πάνω σε αυτό Να το. κάνω λίγο μια. Πριν πάμε λίγο σε αυτό το πράγμα, να κάνω μια μικρή παρένθεση. Ξεκίνησε όλο αυτό το πράγμα γιατί είδε ο Παύλος ότι εσύ είχες υποστήριξη στη Ρεγκίνα κάποια πράγματα τα οποία είχαν συμβεί μες στο σπίτι. Είχε κάποιο πρόβλημα ο Παύλος ότι υποστήριξε τη Ρεγκίνα με ένα συμβάν που είχε γίνει. Δεν είδε ότι στον καλά ότι έβλεπε τη Ρεγκίνα στο βίντεο ότι κάτι γύρισε σχετικά με ένα συμβάν. Από εκεί ξεκίνησε. Υπήρχε κάποιο πρόβλημα επειδή την υποστήριξες, επειδή είχες αντίθετη άποψη και φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Αυτό είναι κάτι που γενικά το έχει αναφέρει αρκετές φορές. Ήταν κάτι που δεν του άρεσε γενικώς. Όταν είχα μια αντίθετη άποψη και την εξέφραζα, δεν ήθελε να είναι, ειδικά όταν είναι εναντίον του. Δηλαδή, νομίζω το ποτήρι ξεχύλισε για εκείνον όταν αυτό το πράγμα ερχόταν ενάντια με αυτόν. Δηλαδή, ότι υποστήριξα κάτι το οποίο γενικά δεν θα μου άρεσε σαν συμπεριφορά, το πώς δηλαδή φέρθηκε στη Ρεγκίνα. Και το οποίο αυτό το πράγμα ήταν εναντίον του, γιατί σε εκείνη τη φάση ήταν που φάνηκε ότι όλοι είχαν συμφωνήσει ότι δεν ήταν όντως πρέπον να φερθεί κάπως έτσι. Και εγώ είχα συμφωνήσει με αυτό το πράγμα. Δεν ήταν ότι παρηγόρησα, ας πούμε, τη Ρεγκίνα συγκεκριμένα ή κάτι τέτοιο. Ήταν ότι πήρα μια θέση, όπως έχω πάρει και στο παρελθόν και σε άλλα ζητήματα και σε προηγούμενα γκαλά που έχουμε μιλήσει, που έχω τοποθετηθεί ανάμεσα σε κάποια θέματα μεταξύ γυναίκα και άντρα. Το πόσο ελαφριά τα παίρνουν όταν αφορούν τον άντρα ή πόσο πιο βαριά θα τα παίρνουν αν αφορούσαν τη γυναίκα. Τώρα, μια που μου έδωσε μια πάρα πολύ ωραία πάσα, φεύγουμε λίγο από αυτό το κομμάτι, θα ξαναεπανέλθουμε. Αυτό που πες για γυναίκα και άντρα η τοποθέτηση. Πες μου λίγο, σε παρακαλώ, σε αυτό το βίντεο κλιπ σου που έχεις κάνει. Και επειδή μου ήρθε αυτή η πληροφορία πριν ξεκινήσουμε το live, γιατί εγώ δεν το είχα ψάξει, να σου πω την αλήθεια. Μου είπε κάποιος ότι αυτό το βίντεο κλιπ το έχεις κάνει για την ισότητα των ατόμων που φυλάς την άλλη τη γυναίκα. Τι ήταν αυτό? Όχι, ουσιαστικά το κόνσεπτ αυτό είναι ένα κόνσεπτ και μόνο. Μιλάω γενικώς, είναι ερωτικό το κομμάτι. Μιλάω για έναν άνθρωπο που στην ουσία κατά κάποιο τρόπο δεν έχει τα κότσια να με αντιμετωπίσει. Κατά κάποιο τρόπο αυτό είναι το κόνσεπτ και ότι όσο και καλά τον φτύνεις τόσο κολλάει, γιατί από τη μία σου λέει να έχετε σχέση και από την άλλη ας πούμε φεύγει, την κάνει με λίγα λόγια. Και ας πούμε μέσα στα κουπλέ εγώ λέω κάποια πράγματα σαν αναφορά για τον εαυτό μου, κατά κάποιο τρόπο. Γιατί δηλαδή βάζω μέσα πολλά θέματα, πολλά κόνσεπτ, το οποίο στηρίζεται και με εικόνα, ας το πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Και είναι στην ουσία σαν, ρε παιδί μου, εγώ να παρατάω και καλά ή η κοπέλα, ξέρω εγώ, που είναι στο κόνσεπτ, να παρατάει το αγόρι της, ο οποίος είναι, ρε παιδί μου, κατά κάποιο τρόπο ιστερικός, το οτιδήποτε. Και στην ουσία καταλήγει μια κοπέλα. Κάπως έτσι είναι το όλο κόνσεπτ, που είναι κάτι το οποίο το θίγω, ας πούμε, σαν αναφορά μέσα στο κεφάλαιο αυτού του τραγουδιού, που γενικά είναι κάτι που πιστεύω ότι ένιωθα κάπως έτσι σαν ψυχολογία. Δηλαδή, από τη στιγμή που ο έρωτας είναι τυφλός, πιστεύω ότι δεν κοιτάει και φύλο. Είναι κάτι που το έχω γενικά σαν αντίληψη και σαν νοοτροπία. Δεν μου έχει τύχει φυσικά ούτε να τα φτιάξω με γυναίκα, ούτε να φιλήσω γυναίκα όπως έχω πει στο παρελθόν. Αλλά είναι κάτι στο οποίο δεν ξέρεις ποτέ πώς θα σου τύχει. Και απλά το έθιξα μέσα σε αυτό. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς οι καλλιτέχνες και οι ηθοποιοί είναι ελεύθεροι να κάνουν πολλά πράγματα. Δεν είσαι ούτε η πρώτη ούτε τελευταία. Έχουμε δει πολλούς ηθοποιούς που παίζουν κάποιους ρόλους. Όπως και ένας τραγουδιστής μέσα από ένα βίντεο κλιπ παίζει κάποιους ρόλους γιατί ακολουθεί ένα συγκεκριμένο κόνσεπτ. Οκ, το αφήνω στην άκρη. Μπράβο, γιατί έχει θυχτεί αυτό το πράγμα σε πολλά live. Καλό θα το ξεκαθαρίσουμε, γιατί ο κόσμος του Instagram είναι άλλος, ο κόσμος του Facebook είναι άλλος και έχουν διαφορετικές απορίες που μπορεί να τις έχεις απαντήσει, αλλά τις ξανακούνε. Λοιπόν, πάμε στο περιβόητο γκαλά, το οποίο ενώ έχει προηγηθεί που το μου είπες ότι ο Παύλος έχει πει κάποια πράγματα στο live του Σαντριά, τότε που γίνει στο Skype, φτάνει στον γκαλά και γίνεται αυτό το ηχητικό. Θέλεις να μας πεις λίγο με αυτό το ηχητικό τι έχει γίνει, λίγο την ιστορία να καταλάβει ο κόσμος? Γιατί στο μοντάζ πολλά πράγματα δεν μας τα έδειξαν. Στην ουσία δεν έχουν κοπεί η Αντριάννα κάποια πράγματα μάλλον στο μοντάζ. Στο μοντάζ απλά κόπηκε το προσωπικό δεδομένο. Όπως σου ξαναείπα με τον Παύλο, είχαμε γενικά προσωπικές συζητήσεις και συνομιλίες, οι οποίες ήταν τηλεφωνικές. Όταν λοιπόν εμένα έχει ερωτηθεί η γνώμη μου πολλές φορές για μια κοπέλα, συγκεκριμένα τώρα έτυχε να ήταν η Ρεγκίνα, θα μπορούσε να είναι η κάθε Ρεγκίνα, ξέρεις, νέα παίκτρια, που βλέπουν κάποια πράγματα και διαβάζουν στα άρθρα και μου λέει ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω ας πούμε να ξέρω και θέλω να μου πεις και τη γνώμη σου. Αφενός αν ταιριάζω μαζί της, που είπα ότι ταιριάζει, έτσι οπτικά, γιατί την κοπέλα δεν την ήξερα ακόμα, ούτε την είχα γνωρίσει στα επεισόδια. Είπα λοιπόν ότι ταιριάζεις και από εκεί και πέρα μου λέει ότι αν αυτά όλα αληθεύουν, εγώ θέλω να ξέρω και θέλω να μου πεις και τη γνώμη σου, εάν βρεις το οτιδήποτε, να μου το στείλεις.
Αυτό ήταν σαν πρώτη επαφή πάνω σε αυτό το ζήτημα. Οπότε, λοιπόν, εγώ βλέπω κάποια πράγματα τα οποία μου τα δίνουνε, έτσι, όλο αυτό που είδατε και όλη αυτή η κατάσταση που μου ήρθαν κάποιες πληροφορίες από την Κατερίνα, τις οποίες εγώ απλά τις μεταφέρω, έτσι, γιατί στην ουσία και να μην μου το έλεγε, πάλι θα το έκανα μόνη μου. Μεταξύ φίλων, ας πούμε, αν εσύ βρεις κάτι για κάποιον και μάθεις κάτι, δεν θα του πεις ότι ξέρεις κάτι, έμαθα αυτό και αυτό, κράτα αυτά τα πράγματα υπόψη σου και από εκεί και πέρα πρόσεχε, βλέπεις πώς θα πάει και πορεύσου. Κάπως Εμένα έτσι μου το ήταν όλη λέει. αυτή η κατάσταση. Ναι. Εγώ, επειδή το λέω σε όλους μου τους φίλους, έχω πολύ λίγους φίλους, γιατί κάθεται και μου λένε γιατί βρήκες αυτό, γιατί βρήκες το άλλο. Όχι, ναι, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Πώς το Ναι, βλέπω κι εγώ. μπράβο. Έγινε κάπως έτσι λοιπόν, παρόλο που από μόνο μου δεν το έκανα κιόλας, αλλά και να μην με ερωτούσε, εγώ πάλι θα του έλεγα ότι ξέρεις κάτι, βρήκα αυτό, αυτό και αυτό και είναι έτσι, έτσι και έτσι. Επειδή Δηλαδή δεν ήταν ότι εγώ έκανα. Επειδή μας ρωτάει λίγο ο κόσμος, αυτό το πράγμα σε ηχογράφησε ή ήταν ηχητικό που του είχε στείλει? Αυτό ήταν ένα ηχητικό. Ήταν Μπράβο. συζήτηση, γιατί όπως ξέρουμε δεν έχουμε και πολλές φορές σήμα στο ξενοδοχείο και κάποιες φορές τυχαίνει να στέλνουμε ηχητικά. Βέβαια, εγώ είχα μιλήσει σε κανονική συνομιλία με τον Παύλο, τηλεφωνική νωρίτερα και μετά το ηχητικό ξαναμίλησα πάλι σε τηλεφωνική συνομιλία. Όπου μου είπε εκείνος κάποια πράγματα που ποτέ δεν τα έθιξα, γιατί δεν θα ακουγόντουσαν πάλι. Αντίστοιχα, όπως το ηχητικό κόπηκε, κάποια πράγματα όταν μιλάς σχήμα με έναν φίλο σου, δεν γίνεται να ακουστούν στον αέρα εκείνη τη στιγμή, είναι πάρα πολύ λογικό. Οι απαντήσεις του λοιπόν σε εκείνη τη φάση ήταν όπως μπορείς να φαντάζεσαι ότι κάποιος έμαθε αυτό και ήταν μια αντρική συζήτηση, στην οποία αντρική συζήτηση υποθήκανε λέξεις που δεν θα ήθελα να τις θίξω, γιατί για μένα αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Τον Παύλο πραγματικά τον θεωρούσα φίλο μου, πληγώθηκα πάρα πολύ σε αυτό. Δεν είχα καν τη δυνατότητα σε εκείνο τον καλά να πω πράγματα, τα οποία τα είπα μετέπειτα στην ίδια τη Ρεγκίνα και στην παραγωγή, υποθήκαν αυτά τα πράγματα. Είχα σοκαριστεί πραγματικά. Μέσα σε όλο αυτό το χαμό είχα αρχίσει να παθαίνω κρίσεις πανικού, γιατί ήταν κάτι για το οποίο εγώ ένιωσα τέτοια προδοσία που δεν μου είχε ξανατύχει γενικά ποτέ. Γι' αυτό και αντέδρασα έτσι σε όλο αυτό το πράγμα. Δεν ήξερα δηλαδή τι ακριβώς συμβαίνει εκείνη τη στιγμή και για ποιο λόγο γίνεται όλο αυτό. Και ποιο είναι το κίνητρο για να το κάνει όλο αυτό. Ένιωσα απλά ότι είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο αυτό το οποίο συνέβη και δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να εκθέσω κι εγώ τον ίδιο, γιατί απλά τον ένιωθα πραγματικά κολλητό. Δεν μπήκα σε αυτή τη διαδικασία. Έγινε αυτό μετά, εφόσον μου ζητήθηκε αυτό το πράγμα. Επειδή εδώ πέρα κάτω μας ρωτάνε, και καλά επειδή αναφέρεις ότι η Κατερίνα στο έδωσε κτλ., θεωρείς ότι αυτό το πράγμα ότι στο έδωσε η Κατερίνα από το δημοσίευμα έγινε σκεμμένα, είχε λόγο κάποιον η Κατερίνα να στο δώσει, τρέχει κάτι ερωτικά με τον Παύλο και το έκανε? Γιατί έτσι ο κόσμος το συνδυάζει κάτω. Όχι, όχι. Δεν έτρεχε απολύτως τίποτα. Η Κατερίνα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολύ ευγενική ψυχή, να το πω έτσι. Μου διάβασε κάποια πράγματα τα οποία εγώ έλεγα όντως ισχύουν αυτά τα οποία. Μου λέει ναι, είναι αυτά που σου διαβάζω και είναι αυτό και αυτό. Λέω σε φάση και μάλιστα την είχα ρωτήσει, επειδή λέω αυτά όλα είναι όντως βαριά τα οποία βλέπω, να του τα στείλω ή να μην τα στείλω. Και συμφωνήσαμε ότι ξέρεις κάτι, καλό θα ήταν να του τα πεις. Από πλευράς εσύ, σαν φίλη, να ξέρεις ότι του τα είπες. Ειδικά τη στιγμή που σε έχει ρωτήσει ο ίδιος για αυτό το θέμα. Και έτσι μπήκα σε αυτή τη διαδικασία και το έστειλα αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Για πες μου λίγο κάτι. Πώς σου φαίνονται τα ζευγάρια του παιχνιδιού, για να το πάμε λίγο, να αλλάξουμε λίγο το κλίμα? Λοιπόν, γενικά θα πω για τα ζευγάρια, όπως είπα και πριν για εμένα, ότι σίγουρα όλοι έχουν τις εντάσεις και τους τσακωμούς τους. Κάτι το οποίο όμως δεν σημαίνει ότι τα ζευγάρια δεν προσπαθούν και δεν θέλουν ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, μέσα από τα καθημερινά επεισόδια και μέσα από εντάσεις εξωπαραγωγικές τέλος πάντων, σχολικά θα το πω έτσι πράγματα και εντός, πολλές φορές έρχονται σε ρήξη, όμως υπάρχει πάντα η καλή θέληση να τα βρούνε γιατί μιλάνε και υπάρχει συνεννόηση. Οπότε θα πω σε αυτή τη φάση ότι και για τη Ζένια και για τον Βασίλη ότι είναι ένα ταιριαστό ζευγάρι που πραγματικά ταιριάζει, τα πηγαίνει καλά και ό,τι εντάσεις και να έχει τις προσπερνάει. Το ίδιο και για τον Τερζόπουλο και την Κατερίνα. Είναι ένα πολύ ειλικρινές ζευγάρι που μιλάνε μεταξύ τους και ακόμα και αν θίγονται πολλές φορές ζητήματα σαν αυτό του Παύλου, ότι μερικοί τους λένε ότι η Κατερίνα ταιριάζει με τον Παπαδόπουλο, ξέρω εγώ, πάντα εφόσον τα ζευγάρια θέλουν, το προσπερνάνε. Αλλά είναι να ξέρει και ο κόσμος, πάρα πολύ δύσκολο πολλές φορές, να προσπεράσεις ξανά και ξανά σχόλια που βλέπεις απ' έξω. Τώρα μιλάω γενικά για τα ζευγάρια, έτσι, γιατί αναρωτιούνται πολλές φορές, μα γιατί ξέρω εγώ, φαίνεται σαν να είναι απομακρυσμένοι, σαν οτιδήποτε.
Εγώ προσωπικά ήμουν η μόνη μέσα σε αυτό το παιχνίδι που δεν είχα μπει στη διαδικασία ποτέ να δω σχόλια και να πολύ ασχοληθώ με αυτό το ζήτημα, γιατί δεν είχα και Facebook. Και ό,τι έβλεπα ήταν καθαρά στο προφίλ μου και κάτω από τις φωτογραφίες μου. Αλλά καταλαβαίνω απόλυτα πως μπορεί να επηρεάζονται κάποιες φορές και είναι αρκετά δύσκολο να μην υπάρξει μάλλον τριβή στα ζευγάρια. Μάλιστα. Πώς σου φαίνεται έτσι, που είδαμε εμείς τώρα τηλεοπτικά, είδαμε ένα κόκκινο δωμάτιο που έκανε και ο Τζόνι και τα λοιπά και έτσι με την Αλεξάνδρα. Πώς θα σου φαινόταν αυτό το πράγμα μελλοντικά αν το έβλεπες? Αντριάννα, θα πω ότι ο καθένας κάνει τις επιλογές του, είναι ελεύθερος να κάνει τις επιλογές του και στην τελική οι επιλογές μας κάνουν αυτό που είμαστε. Οπότε δεν έχω να πω κάτι άλλο σε αυτό. Μάλιστα. Με ρωτάνε εδώ πέρα κάτω αν με το ηχητικό το οποίο συνέβη, αν σκέφτεσαι το ενδεχόμενο να κινηθείς νομικά, επειδή το ρωτάνε πολύ από κάτω. Παιδιά, βασικά δεν θέλω να μου το απαντήσεις, επειδή είναι ένα νομικό θέμα. Δεν θέλω να φέρω την Έρτζη σε αυτή τη θέση, γιατί δεν το έχω πει ποτέ σε κανέναν. Αν θα κινηθεί νομικά και στην ομάδα απαγορεύουμε τα νομικά συστήματα. Άρα το ρωτάω, απαντάω εγώ για την Έρτζη και τελειώνει εδώ το θέμα, γιατί απαγορεύεται καταρχήν να κινηθεί νομικά να το αναφέρει για αρχή. Έτσι, να το ξέρουμε και αυτό το πράγμα. Ωραία. Και εσύ πώς νιώθεις, είσαι έτοιμη να προχωρήσεις? Εγώ, Αντριάννα, αυτή τη στιγμή η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι σε θέση να προχωρήσω με όλα αυτά. Έχω υποστεί ένα σοκ, γιατί παρόλο που ας πούμε χώρισα και να σου πω πιο πολύ περίμενα από τον Τζόνι να δω μια συμπεριφορά περίεργη και πιο επιθετική σε εισαγωγικά και έντονη, παρόλο που και πάλι κάποια πράγματα δεν τα περιμένω, όπως το ότι ψηφίστηκα και πολλά και διάφορα, θα πω πιο πολύ ότι για τον Παύλο, τώρα πάλι βάζω μια παρένθεση, γιατί στην ουσία αυτό που με πλήγωσε πιο πολύ ήταν, θα πω πάλι για τον Παύλο, γιατί είναι αλλιώς να τελειώνεις μια σχέση και να το αφήνεις εκεί και να έχουν υποθεί το οτιδήποτε μετά από μια σχέση, και αλλιώς είναι να σε αφήνει ένας φίλος σου και να σε προδίδει και με αυτόν τον τρόπο. Για μένα είναι πολύ πιο σημαντικό και αυτό ήταν αυτό που πραγματικά με έχει φέρει σε αυτή τη φάση που είμαι και νιώθω έτσι όπως νιώθω. Οπότε για οποιοδήποτε λόγο, να σου πω την αλήθεια, δεν νιώθω έτοιμη να προχωρήσω ερωτικά με κάποιον. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι και πιθανό, έτσι. Γιατί βρίσκομαι στο σπίτι της αγάπης, οπότε είναι πολύ πιθανό κάποια στιγμή να μπει κάποιος που να νιώσω κι εγώ έτοιμη και να με ενδιαφέρει. Θεωρείς ότι, επειδή το ρωτάνε από κάτω και πρέπει να το ρωτήσω, θεωρείς ότι η Μαρία Μπακοδήμου ορισμένες φορές προστατεύει κάποιον παίκτη από τα λεγόμενά του ή προσπαθεί να καλύψει κάποια πράγματα? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το απαντήσω, διότι αφορά καθαρά το πώς κινείται η παραγωγή απέναντι στα δικά μας ζητήματα. Μάλιστα. Είχες αναφέρει σε ένα live σου τις προάλλες, γιατί οφείλω να σε ρωτήσω, γιατί το είχα ρωτήσει και στον Τζόνι στο live που έκανε. Είχες αναφέρει ότι δεν υπάρχει σε καμιά περίπτωση να ψηφίσεις τον Τζόνι. Αυτό ισχύει ακόμα ή έχει αλλάξει κάτι? Ισχύει για εμένα. Ισχύει γιατί θεωρώ πως όταν μοιράζεσαι κάποια πράγματα με έναν άνθρωπο, σέβεσαι το χρόνο που έχεις δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο, ακόμα και αν έχει τελειώσει αυτό. Μάλιστα. Μία τάκα που σου έχει χαρακτηρίσει είναι κάποια στιγμή που είχες μιλήσει για κλίκες, όταν είχες μπει ξανά πάλι για δεύτερη φορά μέσα στο παιχνίδι. Θεωρείς ότι από τότε μέχρι τώρα έχουν αλλάξει κάποια πράγματα, συνεχίζει να υπάρχουν κλίκες ή έχουν ξεκαθαριστεί πλέον τα πράγματα? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα έλεγα ότι υπάρχουν κλίκες, τουλάχιστον όσον αφορά τα κορίτσια, αλλά είναι κάτι που θα δείτε στην πορεία και θα κρίνετε κι εσείς το πώς λειτουργούν πλέον τα αγόρια απέναντι στα κορίτσια. Γενικά, σαν σύνολο. Οπότε δεν θα πω κάτι πάνω σε αυτό. Δεν θεωρώ ότι, τουλάχιστον ανάμεσα στα κορίτσια που τότε είχαν γίνει κάποια σκηνικά, ότι υπάρχουν κλίκες. Ωραία. Νέρτζη, όλες εμείς οι γυναίκες που σε παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή θέλουμε να μάθουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πες μας πώς γίνεται να τρως συνέχεια να μην παχαίνεις, ρε φίλε. Δηλαδή, πες μας πώς γίνεται να τρως για να μην παχαίνεις. Κορίτσια, έχω να σας πω ότι δεν το κάνω επίτηδες. Ότι αυτή τη στιγμή εδώ πέρα είμαστε συνέχεια στα junk food. Έχω να πω επίσης ότι αυτές τις μέρες, γιατί πιο πριν δεν έτρωγα πολύ με όλα αυτά τα συμβάντα, τώρα πάλι ξεκίνησα να τρώω. Είναι κάτι το οποίο είναι καθαρά στο μεταβολισμό κάποιου, δεν έχει να κάνει πολλές φορές ούτε με την άσκηση, ούτε με την καλή διατροφή, αλλά έχει να κάνει με το σκαρί. Δηλαδή μπορεί μια γυναίκα που μπορεί να είναι πολύ περισσότερα κιλά από εμένα, να μην τρώει σχεδόν τίποτα και να παραμένει πολλά κιλά.
Είναι κάτι που μπορώ να πω πάνω σε αυτό, να προσέχουμε τη διατροφή μας, όσο μπορούμε να αθλούμαστε για να υπάρχει καλή κυκλοφορία και όλα τα άλλα έχουν να κάνουν με το σωματότυπο και το σκάρι του καθενός. Νέρτζι, αν αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούσε η παραγωγή, που μας παρακολουθεί, αλλά λέμε τώρα, ήσουνα on camera, ήσουνα σε επεισόδιο και σε ρωτάγανε. Και εγώ ήταν ένας δημοσιογράφος. Εμείς, καλή ώρα είμαστε εδώ πέρα τώρα, 700 άτομα σχεδόν που τους παρακολουθούμε και σου λέγανε, ρε Συνέρτζι, πες μας, πώς θα ήθελες, αν έμπαινε μέσα στο σπίτι, ναι, πώς θα ήθελες να είναι ο άντρας που θα ήθελες να σε προσελκύσει. Τι θα έλεγες? Γιατί μπορεί να μας ακούει αυτή τη στιγμή, να είναι ανάμεσά μας. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν αυτό μπορώ να το πω, γιατί το έχω απαντήσει σε κάποια φάση σε πολύ μετά επεισόδια που θα δείτε. Οπότε να το αφήσω για μετά για έκπληξη. Ναι, εντάξει, ναι, οκ. Παιδιά, θα παρακολουθήσουμε τα επεισόδια να το δούμε. Ωραία, Ναι. κλείνοντας, θα ήθελα να πεις κάτι εδώ πέρα στον κόσμο του Facebook που σε παρακολουθεί. Τι θα ήθελες έτσι να κλείσουμε έτσι ωραία? Ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω και από πλευράς μου τη μερίδα του Facebook για όσες φορές με έχει στηρίξει και έχει δει κάποια πράγματα με βάση αυτά που συμβαίνουν, και γιατί όσες φορές έχω μιλήσει είναι αυτό που πιστεύω και με βάση αυτό που έχω δει με τα μάτια μου. Και που αισθάνομαι ότι, γιατί σε κάποια φάση όταν βιώνεις μια κατάσταση, νιώθεις ότι είσαι ο μόνος που το καταλαβαίνει, αυτό το οποίο υπάρχει και γίνεται, σαν αυτό που συνέβη τελευταία. Αλλά τελικά κατάλαβα ότι δεν είμαι καθόλου μόνη μου. Κατάλαβα ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι στο Facebook και στο Twitter, θα βάλω και το Twitter σαν παρένθεση, έχει καταλάβει, είναι εδώ, έχει δει το πώς πλέον στέκομαι και έχει βγάλει το συμπέρασμά του. Είναι κάτι δηλαδή που πλέον δεν μπορεί να αλλάξει από τη μια στιγμή στην άλλη, εκτός αν εγώ το ανέρεσω με τις πράξεις μου, που από όσο ξέρω δεν έχει συμβεί, και χαίρομαι πολύ που είναι μαζί μου και με στηρίζει κυρίως με μηνύματα, γιατί έχω και μια σελίδα στο Facebook, να το πούμε και αυτό, που λέγεται Nergy, μόνο εκεί μπορώ να δεχτώ μηνύματα. Και ό,τι χρειάζεται να με παρακολουθεί, να με ρωτάει, να το κάνουμε θέμα και εδώ στο Facebook, γιατί οι ερωτήσεις καμιά φορά και του Instagram έρχονται και εδώ, ή θα έρχονται, θέλω να πιστεύω πως θα ξανακάνω κάποιο live, αν χρειαστεί. Εδώ το λένε από κάτω. Ναι, είμαι πιο ανοιχτή στο να κάνω πλέον και live στο Facebook, γιατί ένιωσα για πρώτη φορά ότι έχω ανάγκη τον κόσμο δίπλα μου με όλο αυτό. Ήτανε δύσκολο. Ωραία, επειδή μας ρωτάνε από κάτω και για να μην αφήνουμε αιχμές κλείνοντας το live, μια τελευταία ερώτηση και σε αποδεσμεύω να πας να ετοιμαστείς, γιατί έχετε να κάνετε κάποιες υποχρεώσεις. Υπάρχει περίπτωση επανασύνδεσης με τον Τζόνι? Όχι, για μένα δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση. Ωραία. Μας κάλυψες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ, Αντριάννα. Να είστε καλό καλά. κουράγιο. Να είστε Φιλιά καλά πολλά σε και όλους. να τρώτε και για μας. Γιατί εμείς δεν τρώμε Να το είστε χέρι. καλά. Και εσείς. Να είστε καλά. Φιλιά και πολλά. Καλό Σας βράδυ. ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Τσάου, γεια. Αγάπης μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά παρακολουθήσετε ένα live μαζί. Ξέρω ότι μπορεί να μην απαντήθηκαν πολλά πράγματα που θέλετε, αλλά Λόγω ξεκινήσαμε και νωρίτερα. Εδώ είμαστε, έπεται συνέχεια. Μην ξεχνάτε ότι την Τρίτη θα έχουμε και μια μπόμπα στα γυρίσματα. Έχουμε επιστροφή ενός παίκτη πάρα πολύ σημαντικού σε όλα τα γεγονότα. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει, τι εξελίξεις θα έχουμε. Τι άλλο να σας πω, αγάπη, να στέλνετε τα μηνύματά σας και μπορώ να σας δώσω έτσι και ένα μικρό spoil, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ένα μικρό spoil. Σας έχω πει εξ αρχής ότι η δύναμή μας είναι η ψήφο μας, όπως και η δύναμή μας είναι το να στέλνουμε μηνύματα στην παραγωγή. Άρα σήμερα μπορώ να σας πω ότι θα υπάρξει κάποιο meeting, άρα μήπως αυτά που επιζητάμε τόσο καιρό γίνουν πράξη, μήπως αλλάξει κάποιο concept. Λοιπόν, άρα συνεχίζετε να στέλνετε τα μηνύματά σας, συνεχίστε να αποζητάτε την αγάπη. Αφήστε την ίντριγκα απ' έξω, δεν βλέπουμε Big Brother, βλέπουμε Power of Love. Έτσι, την αγάπη θέλουμε να δούμε και τίποτα παραπάνω. Σας φιλώ γλυκά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ Κυριακής και θα τα πούμε πάλι. Φιλάκια.